Ψηλίας Κασιδιάρης ως ειδικός αγορητής της Χρυσής Αυγής Λαϊκού Συνδέσμου. Θα ξεκινήσω με δύο λέξεις για την σημαία. Την σημαία την οποία το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας δεν τη σεβάστηκε. Στις συγκεντρώσεις του την έκανε κουρελόπανο, την πέταξε κάτω, την έδωσε σε Πακιστανούς με 20 ευρώ, την ποδοπάτησε και εν συνεχεία την πέταξε στα σκουπίδια. Και για του λόγου το αληθές καταθέτω και δύο φωτογραφίες, παρακαλώ, από συγκεντρώσεις της Νέας Δημοκρατίας. Επομένως, οι εκπρόσωποι της Νέας Δημοκρατίας δεν δικαιούνται να ομιλούν για την σημαία. Τη σημαία και την πατρίδα την οποία εμείς στη Χρυσή Αυγή, βεβαίως, όπως ορίζει ο νόμος, την υπηρετήσαμε ευόρκως και ευδοκίμως στα σύνορα, στην Κύπρο, στις Βραχονησίδες, στις ειδικές δυνάμεις, αλλά και στο κέντρο των Αθηνών, δίνοντας μάχες, δεχόμενοι τραυματισμούς, μαχαιριές, δεχόμενοι βόμβες, δεχόμενοι συλλήψεις, προσαγωγές και φυλακίσεις. Σε αυτόν τον αγώνα τον πολυετή που κάνουμε για τη σημαία και για την πατρίδα και για κανέναν άλλο λόγο. Θα ήθελα να πω προς τους εκπροσώπους όλων των κομμάτων και του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ πως δεν υπάρχει κανένας λόγος να συνεχίζουν να τσακώνονται και να αλληλοκαθιβρίζονται για το ποιος έβαλε τη Χρυσή Αυγή στη Βουλή. Τη Χρυσή Αυγή στη Βουλή δεν την έβαλε ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε το ΠΑΣΟΚ, ούτε η Νέα Δημοκρατία, ούτε καν τα γιαούρτια που λένε των αγανακτισμένων. Αν και να μην έχουμε πρόβλημα με τα γιαούρτια, διότι το γιαούρτι κάνει και καλό στην επιδερμίδα. Στη Βουλή, αγαπητοί κύριοι, δεν μας έβαλε κανένα κόμμα. Στη Βουλή μας έβαλε ο ελληνικός λαός. Και όποιος έχει αντίρρηση, όποιος δηλαδή επί της ουσίας διαφωνεί με το πολίτευμα αυτό, ας κάνει ένα πραξικόπημα. Να μην έρχεται εδώ να γκρινιάζει και να καθιβρίζει. Αν δεν δέχεται τη λαϊκή ετοιμιγορία, αυτό που αποφάσισαν 500.000 Έλληνες, που σήμερα έχουν γίνει 1 εκατομμύριο και στο μέλλον θα γίνουν πάρα πολύ περισσότεροι, γιατί εκεί οδηγείται τη χώρα. Οδηγείται τη χώρα στο χάος και είναι λογικό ο ελληνικός λαός να αντιδράσει. Και βλέποντας πως η μόνη πολιτική δύναμη που αντιμετωπίζει με σοβαρότητα και σύνεση την κατάσταση είναι η Χρυσή Αυγή, είναι πολύ λογικό να αγκαλιάσει την προσπάθειά μας. Ήμουνα εγώ σε αυτή την ιστορία, είναι για ένα φίλο μου γραμμένη. Για ένα φίλο μου είναι γραμμένη, δεν ήμουν εγώ.